και αυτός ένας τρόπος να ανανεωθεί η προσήλωση στη συνθήκη της Λοζάνης. Η σιγουριά στα σύνορα δίνει στην Ελλάδα την ειρήνη και την ηρεμία απαραίτητες για την ανασυγκρότησή της. Στον τομέα της βαλκανικής πολιτικής, οι σχέσεις των δύο χωρών χαρακτηρίζονται από πνεύμα ειλικρίνειας και επικοδομητικής διάθεσης. Και αυτός ένας τρόπος να ανανεωθεί η προσήλωση στη συνθήκη της Λοζάνης. Η σιγουριά στα σύνορα δίνει στην Ελλάδα την ειρήνη και την ηρεμία απαραίτητες για την ανασυγκρότησή της. Στον τομέα της βαλκανικής πολιτικής, οι σχέσεις των δύο χωρών χαρακτηρίζονται από πνεύμα ειλικρίνειας και επικοδομητικής διάθεσης. Και αυτός ένας τρόπος να ανανεωθεί η προσήλωση στη συνθήκη της Λοζάνης. Η σιγουριά στα σύνορα δίνει στην Ελλάδα την ειρήνη και την ηρεμία απαραίτητες για την ανασυγκρότησή της. Στον τομέα της βαλκανικής πολιτικής, οι σχέσεις των δύο χωρών χαρακτηρίζονται από πνεύμα ειλικρίνειας και επικοδομητικής διάθεσης. Και αυτός ένας τρόπος να ανανεωθεί η προσήλωση στη συνθήκη της Λοζάνης. Η σιγουριά στα σύνορα δίνει στην Ελλάδα την ειρήνη και την ηρεμία απαραίτητες για την ανασυγκρότησή της. Στον τομέα της βαλκανικής πολιτικής, οι σχέσεις των δύο χωρών χαρακτηρίζονται από πνεύμα ειλικρίνειας και επικοδομητικής διάθεσης.